Οι σπόροι τσία και το λεμόνι θεωρούνται υπερτροφές με εντυπωσιακά ωφέλη για την υγεία. Όταν συνδυάζονται σε ένα δροσιστικό βραδινό ρόφημα, μετατρέπονται σε θρεπτική βόμβα που μπορεί να βοηθήσει στην πέψη, την ενυδάτωση και τη γενική ευεξία. Η καθημερινή τους κατανάλωση το βράδυ έχει εξελιχθεί σε δημοφιλή τάση ευεξίας. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Διατροφικό προφίλ σπόρων τσία και λεμονιού. Οι σπόροι τσία είναι πλούσιοι σε ω3 λιπαρά οξέα, φυτικές ίνες, πρωτεΐνες και βασικά μέταλλα όπως ασβέστιο, μαγνήσιο και φόσφορο. Περιέχουν επίσης αντιοξυδωτικά που προστατεύουν το σώμα από βλάβες λόγω ελεύθερων ριζών. Τα λεμόνια είναι πηγή βιταμίνης C, βασικής για την ενίσχυση του ανοσοποιητικού και την παραγωγή κολαγόνου. Οι αλκαλικές και αποτοξινωτικές τους ιδιότητες τα καθιστούν ιδανικό συμπλήρωμα στο εν λόγω ρόφημα. Τι συμβαίνει όταν πίνεις σπόρους τσία και χυμό λεμονιού καθημερινά πριν τον ύπνο? Η κατανάλωση σπόρων τσία και χυμού λεμονιού πριν τον ύπνο προσφέρει πολλαπλά ωφέλη για την υγεία. 1. Βελτιωμένη πέψη και αποτοξίνωση. Οι φυτικές ίνες των σπόρων τσία ρυθμίζουν το έντερο και βοηθούν στην ανακούφιση της δυσκολιότητας. Το λεμόνι ενεργοποιεί τη λειτουργία του ύπατος και ενισχύει την αποτοξίνωση, βοηθώντας το σώμα να αποβάλει τις τοξίνες και να ξεκινήσει φρέσκο την επόμενη μέρα. 2. Αύξηση ενυδάτωσης. Οι σπόροι τσία απορροφούν νερό και δημιουργούν μια ζελατινώδη υφή που διατηρεί την ενυδάτωση για ώρες. Μαζί με το λεμόνι προσφέρουν σταθερή ενυδάτωση ακόμη και κατά τη διάρκεια του ύπνου. 3. Υποστήριξη απώλειας βάρους. Οι φυτικές ίνες προκαλούν κορεσμό, μειώνοντας την επιθυμία για τσιμπολόγημα αργά τη νύχτα. Το λεμόνι επιταχύνει τον μεταβολισμό, ενισχύοντας τη λιποδιάλυση καθώς ξεκουράζεσαι. 4. Ποιοτικός ύπνος. Οι σπόροι τσία περιέχουν μαγνήσιο που ηρεμεί το νευρικό σύστημα και βελτιώνει τις συνήθειες ύπνου. 5. Ενισχυμένο ανοσοποιητικό. Η βιταμίνη C από το λεμόνι δυναμώνει την άμυνα του οργανισμού. Τα αντιοξυδωτικά των σπόρων τσία εξουδετερώνουν τις ελεύθερες ρίζες, μειώνοντας την πιθανότητα ασθένειες. 6. Λαμπερό δέρμα. Η βιταμίνη C προάγει την παραγωγή κολαγόνου, ενώ τα ω3 των σπόρων τσία μειώνουν τη φλεγμονή και χαρίζουν καθαρό και φωτεινό δέρμα. 7. Υγεία καρδιάς. Τα ω3 βοηθούν στη μείωση της κακής χολυστερόλης και βελτιώνουν την καρδιακή λειτουργία. Το λεμόνι βοηθά στην εξισορρόπηση της πίεσης. 8. Ισορροπημένα επίπεδα σακχάρου. Οι διαλυτές ίνες των σπόρων τσία καθυστερούν την απορρόφηση της γλυκόζης, βοηθώντας στη ρύθμιση των επιπέδων σακχάρου, χρήσιμο για όσους διαχειρίζονται διαβήτη. Πώς να φτιάξεις ρόφημα με σπόρους τσία και χυμό λεμονιού? Υλικά: 1 κουταλιά της σούπας σπόρους τσία, 1 ποτήρι 250 ml νερό, χυμός από μισό λεμόνι, προαιρετικά μέλι ή κανέλα για γεύση. Οδηγίες παρασκευής. Μούλιασε τους σπόρους τσία στο νερό για 20 με 30 λεπτά μέχρι να αποκτήσουν ζελατινώδη υφή. Πρόσθεσε τον φρέσκο στυμμένο χυμό λεμονιού και ανακάτεψε καλά. Αν θέλεις, βάλε λίγο μέλι ή κανέλα για πιο ευχάριστη γεύση. Κατανάλωσε το ρόφημα περίπου 30 λεπτά πριν τον ύπνο για μέγιστα ωφέλη. Χρήσιμες συμβουλές. Χρησιμοποίησε χλιαρό νερό για καλύτερη πέψη και απορρόφηση. Φρόντισε οι σπόροι τσία να έχουν μουλιάσει πλήρως, ώστε να αποφευχθεί ο κίνδυνος πνίγμου. Οι σπόροι τσία με χυμό λεμονιού είναι γενικά ασφαλείς, αλλά η υπερβολική κατανάλωσή τους μπορεί να προκαλέσει ήπια ενοχλήματα. Αυτά περιλαμβάνουν δυσπεψία, όπως φούσκωμα ή αέρια λόγω της υψηλής περιεκτικότητας των τσία σε φυτικές ίνες, χαμηλά επίπεδα σακχάρου στο αίμα εξαιτίας των ιδιωτήτων των τσία που καθυστερούν την απορρόφηση της γλυκόζης, ευαισθησία στα δόντια λόγω της οξύτητας του λεμονιού, ιδιαίτερα αν καταναλώνεται συχνά. Ξεκινώντας με μικρές ποσότητες και παρατηρώντας πώς αντιδρά το σώμα σου, μπορείς να μειώσεις τις πιθανότητες εμφάνισης αυτών των συμπτωμάτων. Στο κανάλι μας θα βρείτε πολλά ακόμα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις εξετάσαμε. Πάρτε μια μικρή γεύση. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται στην περιγραφή.